Βρισκόμαστε σε ένα καφέ μέσα στο Άλσος, Έλπιδα. Ναι. Σε ένα μεγάλο Άλσος, Βίλα Μποργέζε λέγεται. Είναι στην πιάτσα Τυπόπολο από πάνω. Και ήρθαμε να πιούμε ένα καφεδάκι. Και εγώ ζήτησα καπουτσίνο φρέντο. Το οποίο δεν είναι με παγάκια, δεν έχει ζάχαρη, έτσι. Και τα υπόλοιπα τα βάζεις μόνος σου. Τη ζήτησα να μου βάλει 2-3 παγάκια και μου είπε ότι θα την ανακαλύψω μόνος μου τη ζάχαρη. Καλαμάκι. Καλαμάκι δεν μου φέρανε. Λοιπόν, κοιτάξτε ποιο είναι το καπουτσίνο φρέντο. Ορίστε. Αυτό είναι καπουτσίνο φρέντο. Είναι απαραίτητα πάντως ακριβής, όπως τους είπα. Στην υγειά μου. Η συνταγή πέτυχε. Μετά θα έρθει τα Μικέλ εδώ πέρα στην Ιταλία και θα κάνουμε θράψη. Μετά θα φταίω εγώ. Φιλιά πολλά από Ιταλία.